Λοιπόν, ξεχάσαμε να κάνουμε intro, είμαστε εδώ πέρα, κάτω από το σπίτι. Οπότε θα πάμε κατευθείαν στο βίντεο, χωρίς πολλά λόγια. Και αυτό ελπίζω να σας αρέσει. Πήραμε ήδη dunking. Τόλι, τραβάω τώρα αυτή τη στιγμή. Θα μου το πάρεις. Ήρθαμε εδώ για να πάρουμε ποτό. Στα GP. Ήρθαμε για να πάρουμε ποτό, όχι για να πάρεις εσύ μπουφάν. Ναι. Είναι εδώ την αρκούδα. Άπες και το ίδιο είναι. Πόσο κάνει? Έχεις μπουφάν. 150 ευρώ. Δεν έχω 150 ευρώ, πάμε. 5 minutes later. Ποιο θες? Πάρε ένα τσάι. Ένα τσάι. Τσάι, οποιοδήποτε. Αυτό το πράσινο. Ναι. Ναι. Δεν Δεν καταλαβαίνω τι με λες. 2 hours later. Ναι. Σκαλιά είναι εδώ. Ναι, όντως, να δούμε πού θα πάνε, Έχει τέτοιο για καροτσιά. Έρχονται προς τα εδώ. Ελάτε να δούμε, θα πετάξουνε τα καρότσια τους τώρα, ας πούμε. Γεια σας. Πού είναι, να πετάξουμε. Είδες, wow, μεγάλο οικείο. Πού θα κάτσουμε εδώ. Εδώ το ζωβλαράκι ρε μαλάκα, να αφήσει. Εκεί είναι σωτήριο μεγάλο. Είναι ακόμα εκεί. Χαμωτό τους. 1 eternity later. Λοιπόν, περίμενε. Πρώτα να εξηγήσουμε τι πήραμε. Λοιπόν, πήραμε Dunkings. Ναι, φαίνεται ότι κάνουμε χορηγία. Βλήμα, δεν χρειάζεται. Τα χριστουγεννιάτικα edition. Και πήραμε και τσάι. Ναι, πώς το λένε το φρούτο? Ροδάκι. Πώς ναι. λέγεται το φρούτο. Συνέχεια. Λοιπόν, κάτσε, πρέπει να το ανοίξω. Πρώτα. Έχω βαρεθεί. Έχω γυρίσει από το σχολείο και πεινάω. Λοιπόν. Δεν έχω φάει τίποτα σήμερα. Αυτό εδώ είναι. Σήκωσα τα κι άλλο, σήκωσα τα. Αυτά, έτσι, εδώ είναι. Έτσι αυτά, εδώ είναι. Μα την Παναγία. Και θα τα δοκιμάσουμε και θα τα βαθμολογήσουμε πόσο καλά είναι, γιατί δεν έχουμε φάει, είναι καινούρια. Θα δοκιμάσουμε πρώτα αυτό εδώ με την τρούφα. Ναι, δεν θα το φας όλο, να δώσεις και εμένα λίγο. Θα το κάψουμε στη μέση. Λοιπόν, το δοκιμάσουμε, να δούμε πώς είναι. Cheers. Έχει κρύο, αυτό το ξέρουμε όλοι. Εγώ θα πω Πες εσύ ναρκωτικό. το βαθμολογικό. Εσύ το τσάκισες εδώ, πότε πρόλαβες? Πεινάω, ναι. Εγώ θα πω 6 στα 10. Και εγώ να σου πω τόσο ή 5,9 θα βάζεις στη θέση μου. Μπορεί. 6 δηλαδή. IQ 0, πάει και το δικό μου. Τώρα θα πάρουμε αυτό, το Christmas tree, που είναι σε σχήμα καρδιάς. Θα δούμε. Αυτό έχει και γέμιση μέσα. Πώς το κατάλαβες? Αφού έχει τρύπα. Έτσι και καμιά μαρμελάδα. Καμιά λεμονάδα, μαρμελάδα θα είναι. Όχι, έτσι κάνετε μου ένα καραμέλα. Λεμόνι είναι. Ωραίο είναι. Αλήθεια. Λεμόνι είναι. Ναι. Ωραίο είναι. Έχουμε χαρτί. Θα πρέπει να πάμε να πάρουμε. Άμα θέλω να φάω. Άμα θέλω να φάω. Εγώ, πολύ καλό. Το λεμόνι. Σταμάτα μας πουλά. Τίποτα μετά. Εγώ θα το βάλω 7,5. 6,5. Δεν με εντυπωσίασε και πολύ. Με το ζόρι πίνω. Να ξέρεις με το ζόρι πίνω. Εμένα άρχισε να με πονάει η κοιλιά. Τώρα θα δοκιμάσουμε. Θα μου πέσει αυτή τη φατσούλα. Πατσούλια.
Και αυτό γεμιστό είναι με. Αυτό είναι με μαρμελάδα 100%. Σίγουρα. 100% μαρμελάδα. Θες να φας εσύ. Φέρε αυτό το πιο λίγο σε μένα. Εδώ το φάμε όλο, άμα θες. Τι λες μου, πληρώσαμε λεφτά για να μην το φάμε. Μυρίζει υπέροχα πάντως, μίσα το. Δεν μυρίζω. Από τώρα στο λέω δεν χρειάζεται να το φάω όλο, αυτό πάει. Καλά, Παίρνει ένα 8,5. Γιατί έχουμε και άλλα 3 που πρέπει να δοκιμάσουμε και δεν θέλω να δώσω το καλύτερο βαθμό. Αυτό θα πάει 8,5, είναι πολύ καλό. 8,4. Πάμε. Όλοι, Θα φάω όλο, είναι πολύ ωραίο. Φέρε κάτι γιατί έχω αρχίσει και πάω. Λοιπόν, θα φάμε την κοιλιά του Άι Βασίλη τώρα αυτή τη στιγμή, μαζί με τη ζώνη και τα κουμπιά. I wanna wish you Κουμπί δεν έχω καταπιήσει. Ποιος κατάπιε κουμπί, εσύ. Αυτό έχει μέσα γέμιση βανίλια. Τι είναι, βανίλια. Βαρύγια γαμάκι. Α. 9. Από τώρα το λέω. 9. Δεν είμαι τόσο. Είναι όχι, είναι bueno. Δεν, να σου πω. Εγώ 9, σκέτο, 8,5. Εγώ 9 έβαλα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Λες, θα το δοκιμάσω. Λοιπόν, έχουν μείνει άλλα 2. Η κοιλιά μου είναι έτοιμη να εκφεγεί. Εμένα τα χέρια μου Τώρα είναι. θα δοκιμάσουμε το Snowman. Μη φωνάζεις Τον αυτό. άνθρωπο. Φαντάζεσαι να έχει γέμιση καρότα, ας πούμε. Τι είναι αυτό, ρε. Φέρε. Έλα, πλάκα κάνει. Δεν ξέρω τι είναι. Ξέρω εγώ τι είναι. Κανέλα! Είναι γέμιση. Ξέρω. Πολύ ωραίο. Θα το βάλω Μου και θυμίζει αυτό. τέτοια, ρε. Ριζόγαλο με κανέλα. Εγώ πιο πολύ την κανέλα νιώθω. Λοιπόν, εγώ αυτό πολύ ωραίο, αλλά και έντονο κιόλας. Θα το βάλω ένα 9. Μου θυμίζει τα κανελόνια που κάνω. Που είχα κάνει και έφερα. Μπαμπά μου θυμίζεις ότι είμαι φιλαδακτική. Πολύ Παιδιά, ωραίο. 8. 7,5. Εγώ βάζω 7,5. Εγώ το βάλα 9 γιατί μου αρέσει η κανέλα. Πάρα πολύ. Όπως μου δίνει το άλλο, το μπουένο. Το πάρω εγώ. Να λερωθώ full με τις κρέμες και όλα τα υπόλοιπα. Έλα, αυτό έχει σοκολάτα. Ωραία, μα. Έλα, δώστε καλό. Πω, φίλε. Στάζει. Λερώθηκα. Κοιτάξτε, έχω γεύση κανέλα αυτή τη στιγμή. Είναι σοκολάτα με κάτι έξτρα. Νιώθω και φράουλα μαζί. Εν τω μεταξύ, εγώ έχω πάρει μόνο ένα αυτάκι. Εν τω μεταξύ, δεν το δείξαμε. Είναι ένα κατεστραμμένο ελαφάκι. Να το δείξαμε στην αρχή, ρε μάνα. Το δείξαμε. Που τα δείξαμε όλα. Δεν έχει σημασία. Εντάξει, θα το κάνεις έναν κύκλο. Όχι, δεν μ' άρεσε. Μα έκανα πέντε. Το βάζω ένα 3, δεν είναι ωραίο. Το 2. Το 2,5. Το πολύ. Το καλύτερο ever για μένα το να πάει αυτό με τον Bueno. Και μετά πάει το με την Όχι ότι κανέλα. σ' αρέσει το Bueno. Το Bueno. Όχι ότι έχουμε. Ότι... Πότε ήταν το Bueno, ο Άι Βασίλης. Όχι, δεν θυμάμαι. Θα το... Bueno νομίζω ήταν ο χιονάνθρωπος. Δεν ξέρω. Το Bueno πάει πρώτο. Μετά πάει η κανέλα και μετά όλα τα υπόλοιπα. Το τελευταίο αυτό με το λάθη. Και τα σπράξαμε όλα. Έχει μείνει μόνο. Από μινάρια. Τα απομεινάρια, τα leftovers, αυτά εδώ, τα 3 ψυχουλάκια. Λοιπόν, αυτά ήταν τα χριστουγεννιάτικα. Ήταν τζάμπα 10 ευρώ. Τζάμπα. Ήταν και άλλα που θέλαμε. Ναι, όμως κοίτα, είναι Δεκέμβρης και αυτά είναι χριστουγεννιάτικο. Έχει και. Δεκέμβρη στη Γερμανία με ήλιο πίσω. Αυτό είναι το κουτί, τα Dunkins. Αυτό είναι το Christmas Edition. Στη Γερμανία. Ναι. Πάμε τώρα να το πετάξουμε και πάμε. Πού πάμε? Θα πάμε μία στα ηλεκτρονικά να παίξουμε κανένα. Μέσα έχω ticket. Λοιπόν, εδώ θα πάμε να παίξουμε. Ναι, θα παίξουμε λίγο. Ωραία, να δω πόσα λεφτά έχω. Έλα, Θα πάμε να παίξουμε.
Και μετά έρθουμε να βγάλουμε φωτογραφίες από εδώ. Θα το ρωτήσω, αν επιτρέπεται να τα βάλω. Όχι, ρώτα εσύ, εγώ δεν ρωτάω. Πάνε εσύ. Γιατί εγώ δεν ξέρω. Ό,τι εγώ ξέρω. Λοιπόν, θα παίξουμε αυτά εδώ πέρα. Και ως συνήθως, εγώ θα κερδίσω. Τι, εγώ θα κερδίσω. Την κάρτα εκεί πέρα, στην οθόνη δίπλα, στην οθόνη δίπλα που έχει. Και γρήγορα σε μένα. Πληρώνω. Να ξέρετε. Εν τω μεταξύ εγώ είμαι χάλια κάμερα πάνω. 2 hours later. Πρώτος. Η κυρία ήταν δεύτερη, εγώ ήμουν πρώτος. Βγάλει τη ζώνη γιατί δεν έχουμε. Πόπο. Δεν έχει άλλο αυτό το πίστευ. Δεν έχει άλλο. Όχι, όχι. Λοιπόν. Τώρα. Πάμε δίπλα. Θα παίξουμε μπάσκετ. Εγώ θα κάτσω εδώ. Έλα να είσαι εδώ. Πάμε, Τόλι. Κάνε μας περήφανους, να έχουμε ένα ωραίο όνομα, να έχουμε καλό όνομα στην κοινωνία. Τόλι, είσαι άχρηστος. Μπράβο, μπράβο. Πάμε κάπου πρώτα. Περίμενε, έλα εδώ, έχει κάτι καλό. Να παίξουμε. Όποιος έρθει σμένα ρε μαλάκα. Εμένα δεν έχει θέλω. Έχει bowling. Εκείνο είναι το bowling. Α, αυτό τι είναι? Α, είναι μπάλα, απλά να πετάς. Εγώ από πάνω. Αυτό είναι bowling. Από αυτούς θα το πάω για 10 και 5 χιλιάδες. Θέλω κι εγώ να παίξω. Θέλω κι εγώ να παίξω. Όλοι. Game over. Έχασε. 16 ρεκόρ έχω κάνει 38.000. Να σου πω, είναι αλήθεια. Έλα, παίζεις. Ναι, πάρε το τέτοιο. Πού είναι οι μπάλες? Τέλεια, δεν έχω πληρώσει την τύφλα μου. Α, ξεκινάει. Έχω βάλει. Ωραία. Στοχοβολή, φιλέ. Ω, δεν έχει. Όχι, όχι. Λοιπόν, από εδώ το βλαμμένο. Δεν θα παίξει κόποβολη, αλλά εγώ είμαι τελείως χάλια και θα ήθελα να παίξουμε κάτι μαζί, αλλά Δεν δεν έχω πληρώσει. κάνει. 1 eternity later. Α, και εγώ. Μόλις έλειξε. Θα βγάλουμε φωτογραφίες Και από το με χρώμα.
Εδώ, φίλος. Ναι, εντάξει, ξεκινήσει. Να μην είσαι σοβαρός. Δεν είναι και καμιά σοβαρά. Έχει κι άλλες, ή μόνο Έχει τρεις. τρεις. Iconic. Αυτή είναι πάρα πολύ. Περίμενε. Δύο μόνο εμείς. Κοίτα, να βγάλουμε δύο και η μία πρέπει να είναι και οι δύο. Θα βάλω μουστάκι. Έχουμε και αυτό, έχουμε και μουσι. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Τα μαλλιά μας, ναι. Αυτό εδώ δεν θα βγάλω. Δεν μπορούμε να βγάλουμε μία με και μία χωρίς. Όχι. Από ποια μεριά καλέ βγαίνει? Two hours later. 5 minutes later. One eternity. Γαμάτες, εδώ. Και δεν κάνει focus. Θα τις δείξουμε και αναλυτικά στο σπίτι. Να τους. Γαμάτες. Θέλω. Σου είπα. Δεν μας τα ενδιαφέρει πεπάτα. Two thousand years later. Και αυτές τις σκάλες δεν πάνε πολύ αργά. Μ' αρέσει από αυτές τις σκάλες. Πάνε τόσο αργά, λες και θέλει ο κόσμος να απολαμβάνει. Θέλει κέρμα. Να απολαμβάνει τη θέα του μαγαζιού. Και παίρνουμε τον δρόμο της επιστροφής τώρα.